Με δέρμα οχρό και παράξενα μάτια. Με λεπίδι κοφτερό. Ξύρισε. Έκανε κομμάτια. Ο Σουίνι. Κυρίως με τρυφερή επιδερμίδα που ποτέ στη ζωή ξανά δεν είδα. Το μονοπάτι της κόλασης διάλεξε ο Σουίνι. Με αίμα την τροπή να πλύνει. Ο Σουίνι Τόντ. Ο δαιμονικός Μπαρμπέρης του Λονδίνου. Ναι, με δέρμα οχρό και παράξενα μάτια. Ο Σουίνι με μαγαζί φτωχικό και πελάτες με φήμη. Ο Σουίνι στέλνει τις ψυχές τους στον άδει, τα κορμιά στο σκοτάδι. Ζωντανός κανείς τους δεν μένει. Τον Άγιο Πέτρο συναντούν ξυρισμένοι με κολόνια και αίμα συστημένο το δέμα. Ο Σουίνι το στέλνει παραπονούμενο, κανέναν δεν αφήνει. Ο Σουίνι Τόντ. Ο δαιμονικός Μπαρμπέρης του Λονδίνου. Αυτή είναι η ιστορία του Μπαρμπέρη. Θα την ακούσετε από πρώτο χέρι. Μια ιστορία ματωμένη. Μια ιστορία Ταξίδεψα σε όλο τον κόσμο. Από τις πυραμίδες της Αιγύπτου ως τις οροσειρές του Περού. Όμως πουθενά δεν ένιωσα έτσι όπως εδώ. Εδώ είναι η πόλη μου. Το σπίτι μου. Το σπίτι. Κύριε Τόντ. Εδώ χωρίζουν οι δρόμοι μας, Άντωνη. Σε ευχαριστώ για όλα. Χωρίς εσένα και το καράβι σου τώρα θα ήμουν νεκρός. Έκανα μόνο το καθήκον μου, κύριε. Όπως θα έκανε κάθε καλός χριστιανός. Υπάρχουν πολλοί καλοί χριστιανοί σε αυτόν τον κόσμο που δεν θα κουνούσαν ούτε το μικρό τους δαχτυλάκι στη θέα ενός ναυαγού. Και αυτό χωρίς καμιά τύψη. Ελέηστε μια φτωχιά, δυστυχισμένη γυναίκα. Ελέηστε. Ο Θεός να σε έχει καλά, νεαρέ μου κύριε. Έλα και χάιδεψε τις άρκες μου. Είναι κολλημένα στη σκιά. Η νύχτα πλημμύρισε το στόμα μου. Το αίμα έχει παγώσει τις πλεύες μου. Έλα. Εσύ δεν θα βοηθήσεις μια γυναίκα που
έχει φευγάτονο. Έλα, και θα είναι δική σου οι κυκλώνες, δικό σου ο φόβος, η βρωμιά, όλα τα στολίδια μιας νύχτας χωρίς φεγγάρι. Φύγα! Φύγα από πάνω! Φύγα από πάνω! Τα μάτια σου! Τα μάτια σου! Φύγα από πάνω! Φύγα από πάνω! Φύγα από πάνω! Μου παίζει παράξενα παιχνίδια το μυαλό μου. Αυτοί οι δρόμοι που κάποτε ήταν γνώριμοι, τώρα είναι γεμάτοι από στοιχειωμένες σκιές. Αντίο, Άντων! Κύριε Τόντ, Τι θες? κράτησα την υπόσχεσή μου και δεν ρώτησα τίποτα. Είναι δική σας υπόθεση πως βρεθήκατε σε εκείνο το άθλιο ναυάγιο. Όμως, όλον αυτό τον καιρό που ταξιδεύαμε παρέα, αισθάνθηκα φίλος και θα ήθελα να σας πω ότι αν χρειαστείτε οτιδήποτε στο Λονδίνο, κάποια βοήθεια ή χρήματα... Όχι, όχι! Υπάρχει στον κόσμο μια τρύπα, σαν την πύλη της κόλασης. Μια μαύρη άβυσσος που τα αποβράσματα την κατοικούν. Η ηθική τους δεν αξίζει ούτε το σάλιο ενός γουρουνιού. Και έχει το όνομα Λονδίνο. Στην κορφή αυτής της τρύπας καθόνται οι ελάχιστοι, οι προνομιούχοι και μεταμορφώνουν σαν αρρωστημένοι μάγοι κάθε τι όμορφο σε βρώμικο, κάθε αγνό σε πρόστιχο. Ναι, κι εγώ ταξίδεψα σε όλο τον κόσμο και είδα τα θαύματά του. Τα έζησα στο πετσί μου, γιατί η βιαιότητα των ανθρώπων είναι πιο θαυμαστή και από τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Ναι, δεν υπάρχει πόλη σαν το Λονδίνο. Της κόλασης, μια μαύρη άβυσσος που τα αποβράσματα την κατοικούν. Η ηθική τους δεν αξίζει ούτε το σάλιο ενός γουρουνιού. Το όνομα Λονδίνο. Στην κορφή αυτής της τρύπας καθόνται οι ελάχιστοι, οι προνομιούχοι και τα αποβράσματα σαν αρρωστημένοι μάγοι. Αγάπη μου, ακόμα δεν ήρθες, φεύγεις? Καταταράχτηκα. Σε πήρα για φάντασμα. Κάτσε, αγάπη μου. Κάτσε. Κάτσε, είπα! Με συγχωρείς, αγόρι μου, αλλά μπέρδεψα το μυαλό μου αυτή την ξαφνική επίσκεψη. Μου ήρθε απότομο. Εδώ μέσα δεν πατάει άνθρωπος ακόμα κι αν έχει χάσει το δρόμο του. Πιτούλα, ήρθες να αγοράσεις, κούκλε μου? Πιτούλα! Όσο νου πω! Τι είναι αυτό? Ούτε χολέρα να είχαμε. Ίσως να είναι και οι χειρότερες κρεατόπιτες του Λονδίνου, δεν λέω. Ξέρω εγώ. Αν και θα έπρεπε να ξέρω αφού εγώ τις φτιάχνω. Αν δεν με πιστεύεις, φάει μια μπουκίτσα. Φάει, είπα, φάει. Αηδία δεν είναι, Πρέπει να το παραδεχτείς, αγάπη μου, σκέτη πέτσα. Και στην κυπηρίτσα. Μη μου ξεραθείς, κούκλε μου, τώρα που σε βρήκα. Ναι, οι χειρότερες κρεατόπιτες του Λονδίνου. Αλλά τι θες να σου κάνω κι εγώ? Πού κρέας? Εδώ τις προάλλες μαλώνανε μες στη μέση του δρόμου για ένα ψόφιο κοπρόσκυλο. Ποιος θα το πρωτοπάρει, ναι. Λες κι ήτανε καλοθρεμμένο βόδι. Αμοι άλλοι έξυπνοι, η Πίκφορτ, τα κονομάει και με το παραπάνω. Πελάτες να δουν τα μάτια σου, αγάπη μου, πελάτες. Γάτες όμως πουθενό. Εξαφανίστηκαν όλες ως διαμαγείας και δια εκθαύματος. Η γομάρα, άκουμα εγώ τις ψιψίνες μες στις πίτες και μόνο που το λέω τους τυρώνει τρίχα μου.
Άσε που αυτά τα πράγματα είναι πολύ σβέλτα. Μέχρι να τα στριμώξεις έχουν εξαφανιστεί αφού σε έχουν κόψει πρώτα φέτες με τα νύχια τους. Αλλιώς σου έλεγα εγώ. Η καιρή είναι σκληρή, αγάπη μου. Πολύ σκληρή. Πιο σκληρή και από τις σπίτες μου. Κρίμα. Για μια κοπέλα μόνη. Χωρίς κρέας. Φτύστο, αγάπη μου. Φτύστο, μην τρέπεσαι. Φτύστο, ντε. Δεν μου λες το δωμάτιο πίσω από το μαγαζί γιατί δεν το νοικιάζεις? Αφού είναι τόσο δύσκολη καιρή όπως λες, όλο και κάτι θα βγάζεις. Για το διάολος δεν θα πατούσε. Όλοι πιστεύουν ότι είναι στοιχειωμένο. Βλέπεις πριν από χρόνια συνέβη κάτι εκεί, όχι και τόσο ευχάριστο. Δηλαδή? Είχε μάνα μου ένα νικάρι που ζούσε εκεί μαζί με τη γυναίκα του. Ένας αληθινός άντρας. Ένας καλλιτέχνης με λεπίδα. Μπαρμπέρης ήτανε. Το όνομά του Μπέντζαμιν Πάρκερ. Όμως πάει αυτός, τον εξορίσανε για πάντα. Γιατί, ποιο ήταν το έγκλημα του? Ευλακία, αγάπη μου. Είχε και αυτή τη γυναίκα, βλέπεις, μια ομορφούλα, μικρή ηλίθια που πέταξε την τύχη μέσα από τα χέρια της. Ήταν και εκείνοι οι δύο, οι δύο κύριοι που τη θέλανε σαν ξαναμένη σκύλη. Ο ένας ήταν δικαστής και ο άλλος το τσιράκι του επιθεωρητής, ο κύριος Μπάμφορτ. Ναι. Αυτή όμως εκεί να παριστάνει τη δύσκολη. Χάθηκε ο κόσμος να ψήσει τον μπαρμπέρι να αφήσει το κρεβάτι του για κάνα 2 μερούλες. Θα τον φιλοξενούσα εγώ, ευχαρίστως. Έτσι τον μπαρκάρανε και τον πήγαν στο διαόλου τη μάνα. Αυτό κάνανε. Και έμεινε αυτή μόνη, παρέα με τη θλίψη της και ένα μωρό 1 χρόνου. Όμως, αγάπη μου, τα χειρότερα δεν είχαν συμβεί ακόμα. Για λέγε. Βλέπω σ' αρέσει να ακούς πονεμένες ιστορίες μετά από ένα ωραίο γεύμα, Μια μέρα, λοιπόν, ήρθε ο επιθεωρητής. Αλλά αυτή του κλείσε την πόρτα κατάμουτρα. Αυτός όμως εκεί ξανάρθε. Ο δικαστής, λέει, μετάνιωσε και θέλει, λέει, κάτι να κάνει για να φέρει τον άντρα της πίσω από την εξορία. Και αυτή τον πίστεψε. Της είπε ότι αν θέλει να σωθεί ο άντρας της θα πρέπει, λέει, να πάει να βρει το δικαστή στο σπίτι του. Και αυτή τον πίστεψε, πήγε. Ο δικαστής όμως πουθενά. Μόνο τέρατα και δαίμονες μασκαράδες ήταν εκεί που γλεντούσαν και γέλαγαν μεθυσμένοι. Κανένα δεν ήξερε και το δύστιχο πλάσμα. Έψαχνε να βρει το δικαστή, αλλά δεν τον έβρισκε πουθενά. Τη βρήκε όμως αυτός. Η παγίδα ήταν σατανική. Και ο δικαστής κάθε άλλο παρά μετανιωμένος έκανε όλα όσα είχε φανταστεί και στα πιο πρόστιχα όνειρά του. Και οι δαίμονες κοιτούσαν. Κοιτούσαν και γελούσαν, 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 γελούσαν. Έλεος! Έλεος! Μπέντζαμιν Πάρκερ, εσύ είσαι? Τότ! Σουίνι Τότ! Ο άλλος πέθανε. Άλλαξες. Είναι σαν να συνάντησες το διάολο και ήρθες να μας το πεις. Πού είναι η γυναίκα μου? Πού είναι η γυναίκα μου? Φαρμακώθηκε. Η Τζόνα ζει. Την πήρε αυτός. Την υιοθέτησε. Ίσως για να ελαφρύνει τη συνείδησή του. 15 χρόνια εξορίας. Να ζω έναν εφιάλτη φορτωμένος με μια ψεύτικη κατηγορία. 15 χρόνια φυλακισμένος στην άκρη της γης. Να με καίει ο καυτός πυρωμένος ήλιος που ζαρώνει τη σκιά σου σαν κοιλίδα κατά από τα πόδια σου. 15 χρόνια να ονειρεύομαι την επιστροφή μου. Και τώρα... Θα εκδικηθώ. Θα εκδικηθώ όπως δεν εκδικήθηκε κανείς κανένα. Εσύ. Ένας κατάδικος δραπέτης. Ένα τυποτένιο ανθρωπάκι θα εκδικηθεί στην αυτού υψηλότητα το δικαστή. Ας γελάσω. Λεφτά έχεις. Έχεις λεφτά.
τότε πώς θα ζήσεις για να εκδικηθείς? Θα ζήσω. Ακόμα και αν πουλήσω την ψυχή μου στο διάολο, θα ζήσω. Κακομοίρη. Θέλω να τους δω να πληρώνουν ακριβά. Μια στιγμή. Κοίτα τι σου έχω. Όταν ήρθαν να πάρουν την κόρη σου, η μάνα μου και εγώ τα κρύψαμε. Μετά, όταν πέθανε η μάνα μου, είπα να τα πουλήσω. Αλλά σκέφτηκα, και αν έρθει αυτός μια μέρα και τα χρειαστεί. Και όπως βλέπεις, τα κράτησα. Και σε τόσο δύσκολους καιρούς που ζούμε, αγάπη μου, αν τα είχα πουλήσει, θα είχα βγάλει ένα κάρο λεφτά. Αλλά όπως βλέπεις, τα κράτησα. Να σου πω και κάτι. Πάντοτε ήσουν η συμπάθεια της μάνας μου. Να σου πω και κάτι άλλο. Και η δική μου. Τέλος πάντων, δεν είναι ώρα όμως για αυτά, Θα πεις. Μπορείς να ξαναγίνεις πάλι μπαρμπέρης. Καθαρό ασήμι. Δες πως γελίζουν. Οι φίλοι μου. Οι πιστοί μου φίλοι. Βρήκα ξανά το δεξί μου χέρι. Ναι. Σήκωσε ψηλά το ξηράβι σου είναι. Ο λαιμός του δικαστή. Η ίδια η δικαιοσύνη. Θα πληρώσει ακριβά το δικό σου πόνο. Με τον πιο σκληρό και φρικαλαίο φόνο. Αν μου πεις ποιανού είναι το σπίτι αυτό, θα σου δώσω κάτι. Αυτό, το δικαστή, Τέρπιν. Αυτό είναι το σπίτι του δικαστή. Και η κοπέλα που μένει μαζί του. Τζοάννα. Αυτή είναι η Τζοάννα. Ο δικαστής την έχει για κόρη του. Αν αγαπάς το τομάρι σου μακριά, ο δικαστής δεν αχιεύεται. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Πιο απ' όλα και λέει τα πιο όμορφα. Όλα το ίδιο είναι. Έτσι μπαίνες. Φτηνά. Αυτό. Ναι. Και βράδυ δεν το βάζει κάτω. Βράδυ πρωί τι σημασία έχει. Τι εννοείς? Τυφλά είναι, δεν τα βλέπεις. Τα στραβώνουμε για να κελαϊδάνε συνέχεια. Τζοάννα! Ξεφορτώσ' τον. Αν ξαναδώ τα μούτρα σου εδώ, θα μετανιώσεις την ώρα που γεννήθηκες. Την άλλη φορά θα έχει σειρά το δικό σου κεφάλι. Τζοάννα, δεν φαντάζομαι να δώσεις θάρρος σε αυτόν τον αλήτη. Όχι, πατέρα. Κοίταξε με στα μάτια. Τι όμορφη που είσαι σήμερα. Πολύ όμορφη. Γυναίκα. Κυρίες και κύριοι, μήπως λέω ξυπνάτε κάθε πρωί και ανακαλύπτετε με τρόμο ότι το μαξιλάρι σας είναι γεμάτο μαδημένες τρίχες.
Μήπως, κυριέ μου, αυτή η τραυματική απώλεια σας κάνει να νιώθετε ντροπή και απελπισία? Αυτό το αποτρόπαιο γεγονός σας κάνει να αισθάνεστε κουρέλι? Ναι, τότε σκεφτείτε. Αλφρέντο Μικέλη! Αλφρέντο Μικέλη! Κυρίες και κύριοι, από εδώ και μπρος μπορείτε να ξυπνάτε ήσυχοι. Ήρθε η στιγμή να σας αποκαλύψω το θαύμα. Το γεγονός που θα αλλάξει τη ζωή σας. Κυρίες και κύριοι, κυρίες και κύριοι. Μαμά! Μανούλα! Μάνα! Μη φεύγεις! Πας! Πού μ' αφήνεις, Μανούλα! Σιγά! Το παιδί! Πού είναι? Πού πήγε, καλέ? Φάντασμα ήταν. Πριν από 2 μήνες, φίλοι μου, ξύπνησα το πρωί και είχα μείνει ορφανό. Είχα χάσει τη μανούλα μου. Και από τη στεναχώρια μου έχασα και τα μαλάκια μου. Κοιμήθηκα τρεχωτός από πολική αρκούδα και ξύπνησα ως κόλλος μαϊμούς. Το λόγος. Οι ειδικοί αποφάνθηκαν. Κόριο, γλαντουλόσους, αλοπέκιε. Κοινός τριχοφάγος. Τρελάθηκα. Οι πιο φημισμένοι γιατροί του Λονδίνου σήκωναν ανήμποροι τα χέρια. Κανείς δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Τρίχες τέλος. Ήμουν δυστυχής. Σαν άτρωγε την παιδική καρδιά μου ένα σαρκοβόρο χέλι. Ώσπου εμφανίστηκε ο Μικέλη. Μου έδωσε ένα υγρό πολύτιμο σαν χρυσάφι και μου είπε: τρίψε το άτρικον της κεφαλής πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και... Τρίχες 30 ημερών. 30 ημερών. Κι όλα αυτά με το θαυματουργό ελιξίριο του Μικέλη Φαλάκρα, τέλος. 2 πένες στο μπουκάλι, κυρίες και κύριοι. 2 πένες. Είναι φοβερό, κυρία μου. 2 πενούλες, κυρία μου. Τι είναι 2 πένες? Τι θα έλεγες για μία? Σας παρακαλώ, κύριε, εμείς πρόχνεστε όλοι θα πάρετε. Πόσο είπες ακριβώς, ρε μικρούλη? Είναι φοβερό, σας λέω. Είναι θαυματουργό. Αυτόν! Αυτόν εκεί τον βλέπετε που έχει μαλλιά πυκνά και ξανθά σαν μέλι. Ναι. Σίγουρα χρησιμοποιεί Μικέλη. Θα πάρω ένα μπουκαλάκι. Βεβαίως, κύριε. Άλλος, κυρίες και κύριοι. Αυτό το θαυματουργό ελιξίριο του Μικέλη. Φαλάκρα, τέλος. Συγγνώμη. Άλλος, κυρίες και κύριοι. Έλα εδώ. Με τρίβεις λίγο. Τρίβα. Τι βρωμάει έτσι? Σαν βόθρος. Βόθρος ή ανοιχτός τάφ? Σαν γάτουρο γουρούνας. Μπα, μάλλον σκαταγάτας. Καταγάτας. Ναι, σκαταγάτας με... Με μίξα. Σκαταγάτας. Βρωμάει. Καλά λέει. Βρωμάει σκατήλα. Όχι, κύριε μου, τι λέτε? Κύριε, ο άνθρωπος είναι τρελός. Ο άνθρωπος δεν ξέρει τι λέει. Μικρέ. Ο άνθρωπος είναι διαδέσιμος, σας λέω. Αν αγαπάς τη ζωούλα σου, μικρέ, τα λεφτά μου πίσω, ρε! Πού είναι αυτός ο εξυπνάκιας ο Μικέλη? Να βγει έξω να τον δούμε. Μικέλη! Μικέλη! Πού είναι ο Μικέλη? Ο Μικέλη! Ναι, ρε, ο Μικέλη! Io sono Alfredo Micheli. Alfredo Micheli di Napoli. Κυρίες και κύριοι, ο Αλφρέντο Μικέλη! Il principe della lama. Ο πρίγκιπας της Λεπίδας! Il re del farsi lavare. Ο βασιλιάς της κοντραξούρας! Sì, il primo barbiere d'Europa. Ο πρώτος μπαρμπέρης της Ευρώπης! C'è qualcuno, signore e signori, che dubita il valore del mio elisir? Αναρωτιέμαι ποιος αμφισβήτησε το ελιξίριό μου! Chi? Ποιος! Chi? Ποιος! Chi? Per cui di voi, adesso, ai vostri occhi, farò
una dimostrazione. Θα κάνει εδώ προς τα μάτια σας μία επίδειξη. Tu! Εσύ! Τι! Vieni qui! Έλα εδώ! Τι θέλω! Vieni qui, amico mio! Non aver paura, vieni! Un esemplare! Perfetto! Ένα υπέροχο δείγμα! Natura morta! Νεκρή φύση! Prima prendiamo l'elixir Πρώτα παίρνουμε το ελιξίριο e lo mettiamo con le dita sulla testa. και το τοποθετούμε με τα δάχτυλα στο κεφάλι. Lasciamo l'elixir per 10 minuti. Το αφήνουμε να επιδράσει για 10 λεπτά. Poi cominceranno a stropicciare. Αρχίζουμε να τρίβουμε. Prima con la mano Πρώτα με destra το δεξί χέρι e poi con la mano και sinistra. ύστερα με το αριστερό. Piano all'inizio, Σιγά σιγά στην αρχή. Και μετά πιο γρήγορα. più forte, Πιο γρήγορα. più forte, Γρήγορα. più Πιο forte. γρήγορα. Έτσι. Così, poi 2 giorni, ricci cominceranno a crescere sulla testa. Ύστερα από 2 ημέρες. Sarà madre! Da una vecchia! Moschetto ancora qui! Τώρα ξαναρωτώ ποιος. Chi crescerà dito del mio elixir? Ποιος είπε ότι το ελιξίριό μου είναι. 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 Scatagatas! Με μίξα. Me mix! Scatagatas me mix! Sì. E ma non fai! Ah, che grande idiota come sei! Chi crescerà dito del mio Ποιος το είπε elixir? αυτό. Chi? Ποιος. Chi? Ποιος. Chi? Ποιος. Εγώ! Ο Sweeney Todd. Sweeney Todd. Ναι, Sweeney Todd. Συνάδελφος. Και σου λέω μπροστά σε όλο τον κόσμο ότι δεν είσαι τίποτα άλλο παρά ένας κομπογιαννίτης. Li mortassi tuoi! Κυρίες και κύριοι, ο άνθρωπος είναι τρελός! Είναι τρελός άνθρωπος! Τολμάει να τα βάλει με τον μεγάλο Αλφρέντο Μικέλη! Μπράβο! Τον άνθρωπο που ξύρισε τον βασιλιά της Νάπολη πριν από τη μάχη με τους Βερβερίνους! Μπράβο! Στον οποίο, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο βασιλιάς αφιέρωσε τη μεγάλη του νίκη! Una grande medaglione così sì! Έχουμε την τιμή να βρίσκεται κοντά μας ο άνθρωπος που έβγαλε τον κοινόδοντα της πριγκίπισσας των Εδίκων. Beatrice! Με τέτοια επιδεξιότητα και χάρη που αυτή νόμιζε ότι τη φιλούσε γλυκό στο στόμα. Και ζητούσε κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν προκαλεί σήμερα τον ιονδήποτε να στοιχηματίσει μαζί του 10 λίρες. Ότι μπορεί να ξηρίσει και να βγάλει ένα δόντι πιο γρήγορα από τον πιο γρήγορο μπαρμπέρι του Λονδίνου. Μη κουράζεσαι. Μπορεί να μην έχω ξηρίσει τον βασιλιά της Νάπολη, αλλά στοιχηματίζω ότι είμαι καλύτερος μπαρμπέρης από αυτόν εδώ τον απατεώνα. Και για να σας το αποδείξω, δέχομαι την πρόκληση και ως εγγύηση προσφέρω τα εργαλεία μου. Τα βλέπετε αυτά τα ξηρά. Τα καλύτερα της Αγγλίας. D'accordo! Presto! Stendi e vasche e robi! Λοιπόν, ποιος θέλει πια ταξίδισμα? Τι θα λέγατε αν έμπαινε ο αστυνόμος Μπάμφορντ διακριτής? Πολύ ευχαρίστως. Πάντα υπόχρεος στους φίλους και στους γείτονες. Ma certo! Λοιπόν, έτοιμοι? Ναι! Sì! Αρχίστε! Dolce e schiaffarò, oh dolce, d'amore tremulo, quanto il capelli firmo la tortura, nostra vita un cadencia, dolce, dolce e schiaffarò, per una serva oscura i grandi e di tempo. Amore! Amore delle sorelle! Hai capito? No! No! Amore
preso! Staccati! Ora dove sono? Un grande momento di storia, dove l'incipettere sempre in vita! Oh mio Dio! Oh. Τέλος! Νικητής! Ο κύριος Σουίνι Τόντ! Και τώρα ποιος είναι για μια εξαγωγή? Εσείς! Άλλος! Ποιος άλλος? Ποιος άλλος? Άλλος! Αφού δεν είναι δυνατόν να περάσουμε στη δεύτερη μας προσπάθεια, απαιτώ, κύριε αστυνόμε, τα λεφτά μου. Που το αξίζει και με το παραπάνω. Momento! Piccole! Apposizione di battaglia! Όχι εγώ, σενιόρ. Τα δοντάκια μου είναι μια χαρά. Ragazzo mio, ma guarda! Τώρα έχεις. Λοιπόν, έτοιμοι. Ναι! Αρχίστε. Una grandissima e oscura che le denti ne ho fatta una grande Nicoletta sempre di faghiti Τέλος! Σενιόρ! Finito! Ο άνθρωπος είναι μάγος. Είναι μάγος! Διπλός νικητής! Ο κύριος Σουίνι Τόντ! Congratulazione signore! Συγχαρητήρια! Mi inchingo davanti al suo talento! Υποκλίνετε στο ταλέντο σας! Un grande Τα λεφτά! 10 λίρες. Αυτές είναι 5, οι άλλες 5. Altre 5. Domani, Αύριο. come è arrivato a sua casa a fare le visite? Θα έρθει σπίτι σας για επίσκεψη. Signor Todd. Todd. A signor Todd! Una grande maestro! Κύριε Τόντι! Έχετε δικό σας μαγαζί. Φυσικά! Το περίφημο εργαστήρι κομμωτικής τέχνης σου είναι η Todd στη Fleet Street, δίπλα από το μαγαζί με τις κρέαταωτικές. Θα έρθω, κύριε Τόντι, για ένα προσωπικό ζήτημα. Τα είπα κι εγώ, κύριε Todd! Τα είπα κι εγώ! Κύριε Τόντι! Συγγνώμη, κύριε, αλλά το πρόσωπό σας μου είναι γνωστό. Αποκλείεται. Είναι ο ξάδερφος της αδερφής του θείου μου και μόλις χθες ήρθε από το Λίβερπουλ. Εγώ όμως έχω ήδη ακούσει τα καλύτερα λόγια για τον αστυνόμο Μπάμφορντ. Ευχαριστώ. Στη Fleet Street είπαμε, δίπλα στο μαγαζί σου. Το πιάσατε με την πρώτη, κύριε. Θα σε επισκεφτώ πολύ σύντομα. Πριν το τέλος της εβδομάδας. Καλώς να ορίσετε, κύριε Μπάμφορντ. Και σας υπόσχομαι το πιο βαθύ ξύρισμα που κάνατε ποτέ. Γι' αυτό είμαι βέβαιος. Λυτρώσε με. Βοήθησε το δούλο σου, κύριε. Διώξε τον πειρασμό που με τρελαίνει. Λυτρώσε με από τον καυτό κόκκινο διάβολο που κυριεύει το κορμί μου. Τζοάννα, τόσο άξαφνα γυναίκα. Τζοάννα, τόσο νέα και τόσο όμορφη. Όχι, όχι, Θεέ μου, μην με καταλήβεις. Μην με βάζεις σε πειρασμό. Θεέ μου, μην με αφήνεις έρμεο του πάθους μου. Είναι αμαρτία. Αλλιώς
Έλεος. Εξορκίσω σε πνεύμα ακάθαρτο, κατά του Θεού Σαβαώθ. Έξοδε, φύγε. Δεν απέτεψε δαιμόνιο κατεχθόνιο, λάχνων, δυσόδες, ηθονικών, ερωτομονές. Πνεύμας Ελίας, σύ διάβολε, ο πεσόν ουρανόθεν. Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Συγχώρησε αυτόν που λύγησε κάτω από το βάρος της αμαρτίας και έσφαλε. Αυτόν που κυλίδωσε το άμεπτον ξύφος της δικαιοσύνης και αφέθηκε να του παρασύρει το πάθος του. Θεέ μου, συγχώρεσε τη λαγνία μου και δέξου την ειλικρινή μου μετάνοια. Θεέ μου, μη μ' αφήνεις ανήμπορο στα χέρια του σατανά να στραγγαλίσει την ψυχή μου. Δεν επανόησα για ό,τι έκανα. Υιοθέτησα τη Τζοάννα. Έγινα ο κηδεμόνας και πατέρας της. Την αγάπησα αληθινά, βαθιά, πιο πολύ και από κόρη μου. Και τώρα δεν είναι δική μου. Δεν είναι δική μου. Τζοάννα, με αρρωσταίνεις, με βάζεις σε πειρασμό. Τζοάννα, τόσο άξαφνα γυναίκα. Και εσύ θες να φύγεις μακριά μου, να μ' αφήσεις μόνο. Όχι, όχι, έλεος, Θεέ μου λύτρωσέ με από το σατανά που στραγγαλίζει την ψυχή μου. Έλεος, έλεος. Για πάντα δική μου. Όχι πια η κόρη μου, αλλά η γυναίκα μου. Πατέρα. Ελπίζω να μην στεκώσω πάλι κοντά στο παράθυρο. Όχι, πατέρα. Είναι κλειστό. Θέλω να με καταλάβεις και να δικαιολογήσεις τις πράξεις μου. Οφείλω να σε προφυλάξω από τον αλήτη που γυροφέρνει το σπίτι μας μια εβδομάδα τώρα. Ναι, πατέρα. Τζοάννα, θέλω να σου μιλήσω. Δεν φαντάζομαι. Τι, πατέρα? Να δώσες θάρρος σε αυτόν τον ασυνείδητο νεαρό. Όχι, πατέρα. Ορισμένα πράγματα ήταν ασήμαντα όταν ήσουν ένα μικρό κοριτσάκι. Τώρα όμως, Τζοάννα, είσαι γυναίκα και πρέπει να φυλάγεσαι. Πρέπει να φυλάγεσαι από τις παγίδες που στείνουν οι επιτίθοι. Ναι, πατέρα. Τζοάννα, είσαι μεγάλη πια. Είσαι γυναίκα. Είναι ώρα να αρχίσεις να σκέφτεσαι το γάμο. Έχω κάποιον στο μυαλό μου. Ποιον? Κάποιον που σε γνωρίζει από παιδί. Σ' αγάπησε. Σε παρακολουθούσε και περίμενε. Τόλμησε να ελπίζει ότι κάποια μέρα θα γίνεις γυναίκα του. Σε φρόντισε σαν πατέρας. Και τώρα γονατίζει εδώ μπροστά σου. Εσύ. Μια βοήθεια! Μια βοήθεια! Καμιά βοήθεια! Πώς βρίσκω
Δήμορη. Απεχθάνω με τα υποπροϊόντα των υπονόμων που αμαυρώνουν τη θέα του καταστήματος. Μια πίτα, σε παρακαλώ. Έστω μια μικρή πίτα. Από αυτές που τρως, βγάζεις αφρούς και κοκαλώνεις. Στο διάλογο, χολέρα! Φύγε, μωρή, να μην σε βλέπω. Οι δικές μου πίτες, μωρή ψωριάρα, είναι πτωχές. Λιντινίες. Στο διάλογο, είπα, στο διάλογο. Ίσως δεν είναι η κατάλληλη καρέκλα για την περίσταση, αλλά μέχρι να βρεις μια του γούστου σου νομίζω πως είναι πολύ καλή. Για να δω, είναι. Σου θυμίζει τίποτα? Η καρέκλα σου! Η αδυναμία της μάνας μου όλη μέρα εδώ πάνω δεν σκονόταν στιγμή από τότε που αρρώστησε. Είχε υδροπικία. Εδώ του μπανιάστηκε καημένη. Τα κακάρωσε πάνω της. Κάπως άδειο, Αλλά μην ανησυχείς, θα βρω τίποτα μπιχλιμπίδια και θα το στολίσουμε. Ο αστυνόμος δεν φάνηκε. Πριν το τέλος της εβδομάδας, είπε. Θα έρθει, αγόρι μου, μην ανησυχείς. Κι άσε πια αυτό το πράγμα από τα χέρια σου. Με ταράζεις. Και ο δικαστής. Είσαι σίγουρος ότι θα κάνεις όλα αυτά που σκέφτεσαι? Συγγνώμη, αγόρι μου, αλλά πόσο ξέρω εσύ ήσουν πάντα πολύ ευαίσθητος στο αίμα. Εσύ δεν ήσουν μια μέρα που πέσες κάτω ξερός επειδή έκοψες κάποιον κατά λάθος το ξύρισμα? Εκείνος που λιποθύμησε δεν ήταν ο Σουίνι Τόντ, κυρία Λάβε. Ξέρω. Ήταν ο άλλος, ο δίδυμος, ο αδερφός σου που σου μοιάζε. Βιολέτες. Τι? Βιολέτες. Ή μήπως ορχιδές. Ένα ωραίο μπουκέτο βιολέτες μέσα σε ένα ωραίο βάζο, πάνω σε ένα ωραίο τραπέζι. Θα ήταν ό,τι έπρεπε. Άντωνη! Κύριε Τόντ! Έψαχνα να σας βρω όλες αυτές τις μέρες και δεν σας έβρισκα πουθενά. Έλα, πέρασε μέσα! Love it through, κύριε. Χαίρομαι πολύ. Παρομοίως. Έλα, κάτσε. Κύριε Τόντ, έχω τόσα να σας πω. Βρήκα το πιο όμορφο πλάσμα που υπάρχει στον κόσμο. Συγχαρητήρια! Ένα πλάσμα ονειρεμένο. Όμως υπάρχει ένα πολύ σοβαρό εμπόδιο. Ποιο? Έχει ένα κηδεμόνα τυραννικό που την κρατάει φυλακισμένη στο σπίτι της και είναι αδύνατο να την πλησιάσει. Κρίμα. Σήμερα το πρωί όμως, καθώς περίμενα έξω από το σπίτι της να τη δω, έπεσε αυτό το κλειδί από το παράθυρό της. Αυτό είναι καλό! Είναι σίγουρο σημάδι ότι η Τζοάννα μου αγαπάει. Τζοάννα! Έτσι τη λένε. Τζοάννα. Και ο δικαστής Τέρπιν είναι ο κηδεμόνας της. Τέρπιν! Απόψε θα πείσω την Τζοάννα να φύγουμε μαζί. Σχεδιάζω να νοικιάσω μία άμαξα να μας φάει στο Πλίμουθ το γρηγορότερο. Κύριε Τόντ, θα ήθελα να σας παρακαλέσω, αν γίνεται, να φέρω εδώ την Τζοάννα για μερικές ώρες. Μέχρι να τακτοποιηθεί το θέμα με την άμαξα. Μπορώ? Και δεν τη φέρνεις, αγόρι μου! Μα πιάωσε εδώ μέσα. Ευχαριστώ. Έχω την έγκρισή σας, κύριε Τόντ. Ας έρθει το κορίτσι. Σας είμαι ευγνώμων. Φεύγω τώρα να προλάβω πριν γυρίσει ο δικαστής. Γεια σου, κούκλο μου, γεια σου. Τζοάννα, ποιος θα το φανταζότανε? Σαν παιχνίδι της μοίρας μοιάζει. Θα έχεις την κόρη σου εδώ πριν ακόμα νυχτώσει. Για να φύγει σε 2 ώρες στην άλλη άκρη της Αγγλίας. Μόλις τη φέρει αυτός εδώ. Και ύστερα ο μικρός, αν θέλουμε, φεύγει εύκολα από τη μέση. Καημένη Τζοάννα. Μα τόσα χρόνια χωρίς τη φροντίδα της μητρικής στοργής. Αυτά όμως ανήκουν στο παρελθόν, διότι τώρα έχει μητέρα. Εμένα. Buongiorno, signor Todd. Buongiorno a lei, mia bella signora. Buongiorno, signor Micheli. Vorrei parlare con il signore. Θέλει να μιλήσει με τον κύριο... Κατάλαβα, αγάπη μου, εξάλλου οι πίτες με περιμένουν. Grazie, signora. Πρέγκο. Εσύ άκουσες πίτα και γούρλωσες, Θες μία? Πολύ ευχαρίστως. Τότε ο πίσω μου ελθύν μομπτή. Ελπίζω να έχεις γερά δόντια. Signor Todd, impressionante. Veramente impressionante. Il mondo in cui il dropper il suo lama è magico. Un mago della lama. Ma che evento! Suoi negozi sta pronto, tutto nuovo. E suoi strumenti. Ma questi strumenti. Δεν σε καταλαβαίνω. Τώρα θα καταλάβεις.
Έτσι, μπράβο, όρομα! Πριν από πολλά χρόνια, σε αυτό εδώ το μέρος, ένας μπαρμπέρης είχε ένα βοηθό. Ένα μικρό παιδί, ασήμαντο. Το είχε για να του σκουπίσει τις τρίχες από το πάτωμα και του μάθαινε την τέχνη. Όμως μια μέρα, ο μπαρμπέρης αυτός εξαφανίστηκε. Το πήγαν οι Σόβια. Στο νησί του Διαβόλου, είπαν. Στο νησί του Διαβόλου. Έτσι δεν είναι, κύριε Μπέντζαμιν Μπάρκερ? Γιατί με λες φυσικά εσύ δεν με θυμάσαι. Όμως εγώ σε κατάλαβα από την πρώτη στιγμή. Τα πιο όμορφα εργαλεία που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Τα βρήκα φορά κατάδικο. Αν χρόνια! Τώρα ήρθε η ώρα να δουλέψεις εσύ για μένα. Θέλω τα μισά κάθε Παρασκευή. Εγώ τα μισά κέρδη και εσύ το μικρό σε μυστικό. Είμαι σίγουρος ότι ο αστυνόμος Σπάνφορντ θα πέθαινε για μια πληροφορία για το δύστιχο τον Μπέντζαμιν Μπάρκερ. Έτσι δεν είναι, κύριε Σουίνι Τόντ? Λοιπόν, σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Grazie tanto. Με πρόδωσες κάθαρμα, έρχεται ο αστυνόμος. Πού είναι? Έρχεται κατά εδώ. Εγώ δεν βλέπω κανένα. Εκεί. Πού? Το αφεντικό με έχει ραντεβού με το ράφτο και το ξέχασα να αργήσουμε, θα με σκοτώσει στο ξύλο. Σενιόρ Μικέλη, λαμπούταμέντο con il suo sarto, σενιόρ. Σενιόρ Μικέλη. Πού πήγε? Έφυγε. Θα αργήσει να γυρίσει? Φοβάμαι πως θα αργήσει. Μήπως ξέρετε που πήγε? Μα δεν μου είπε. Δεν πας καλύτερα να ψάξεις να το βρεις, Άντε μπράβο. Άντε μπράβο! Δεν μπορώ, θα με σκοτώσει αν φύγω χωρίς την άδειά του. Τι θα κάνω? Θα κάτσω να το περιμένω εδώ, δεν σας πειράζει? Ώστε η κυρία Λάβετ σου έδωσε μια κρεατόπιτα. Μάλιστα, είναι εξαιρετική κυρία. Μου έδωσε μια ολόκληρη πίτα. Μια ολόκληρη πίτα! Μπράβο της, αυτό θα πει κέρασμα. Ναι, την έφαγα μια και έξω. Με έπιασε λίγο το στομάχι μου. Δεν μου λες, γιατί δεν πας κάτω να περιμένεις το αφεντικό σου? Βάζω στοίχημα ότι υπάρχει και κι άλλη πιτά για σένα. Και πες στην κυρία Λάβετ να σου δώσει και ένα μεγάλο ποτήρι μπύρα από μένα. Ωχ, σας ευχαριστώ πολύ. Είστε ένας αληθινός χριστιανός, κύριε. Ευχαριστώ. Πήγαινε! Το δάχτυλό μου χέρι! Πήγαινε! Πήγαινε! Κυρία Λάβετ! Δρόμος! Φίλοι μου, μπορείτε να μου δώσετε μια πίτα? Τα δάχτυλά του. Γρήγορα. Το χέρι ήταν δυνατό. Με μια του κίνηση σκόρπισε το θάνατο. Θάνατο. Το λεπίδι ήταν κοφτερό. Στο θάνατο δώρισε το θάνατο. Και οι βλάκες που τον νόμιζα για βλάκα τώρα σκούζουν σαν γουρούνες κοιτώντας ανάποδα τις παπαρούνες. Το χώρο του θανάτου άρχισε ο Σουίνι. Σουίνι τότε. Ο δαιμονικός. Ο δαιμονικός. Πόσες φορές δεν ζήτησα το θάνατο σαν λύτρωση. Θες πως γυαλίζουν τα ξηράφια σου, Σουίνι? Πόσες φορές δεν παρακάλεσα για να έρθει τις ατέλειωτες νύχτες της κόλασης στο νησί του Διαβόλου. Δες πως εφαρμόζουν οι λεπίδες στο λαιμό των υποκριτών, Σουίνι. Ήταν τόσο δύσκολη εκείνη η συνάντηση. Τόσο βασανιστική. Σουίνι. Και τώρα, με μια κίνηση του χεριού μου, Θάνατος. η ζωή κυλάει ορμητικά στο κατακόκκινο ριάκι της. Θάνατος. Με μιας Θάνατος. έρωτας, Θάνατος. πόθος, Θάνατος. δύναμη. Θάνατος. Τα πάντα δίνουν τη θέση τους στη λύθη. Θάνατος. Κι όλα γίνονται Θάνατος!
σε έναν άνθρωπο που αφιέρωσε τη ζωή του στο έγκλημα και τον εξευτελισμό της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, μόνο μια ποινή του αξίζει. Θάνατος. Αν και στα πλαίσια της ιερής ιδιότητας που κατέχω επιθυμώ την απονομή της δικαιοσύνης με επίοικια, η περίπτωση του ανθρώπου αυτού που με τις πράξεις του καταράκωσε κάθε έννοια έντιμου βίου ενώπιον Θεού και ανθρώπων, δεν μου επέτρεψε άλλη επιλογή από την επιβολή της ποινής του θανάτου. Ο Θεός σας αναπαύσει την ψυχή του. Έλα μαζί μου. Θέλω να σου μιλήσω. Όπως επιθυμείτε, εξοχότατε. Αν μου επιτρέπετε, ελπίζω να μην σας πειράζει που σας το λέω, αλλά σήμερα δεν φαίνεστε καθόλου καλά. Τα μάτια σας είναι κατακόκκινα και η όψη σας μόνο το σεβασμό, εξοχότατε. Ξέρετε, εγώ από ενδιαφέρον και μόνο και δεν θα ήθελα βεβαίως να εκλειφθεί ως... Αποφάσισε να παντρευτώ τη Τζοάννα τη Δευτέρα που μας έρχεται. Αυτά είναι υπέροχα νέα, εξοχότατε. Υπέροχα, αν μου επιτρέπετε. Και πάλι μόνο το σεβασμό. Ξέρετε, η διεισόμασιν... Της το ανακοίνωσα χθες βράδυ. Και ελπίζω να το έχει σκεφτεί καλά και να αποδεχθεί την πρότασή μου. Αν μου επιτρέπετε, εξοχότατε, γι' αυτό είμαι σίγουρος. Προτιμώ να πεθάνω. Τζοάννα. Επιμένει να με παντρευτεί τη Δευτέρα. Τζοάννα, έχω ένα σχέδιο. Κάτι άκουσα. Κάποιος έρχεται. Τζοάννα, άκουσέ με. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Η Δευτέρα είναι τόσο κοντά. Φεύγουμε απόψε. Κάποιος έρχεται. Φεύγουμε απόψε. Μαζί. Απόψε. Το σχέδιο είναι έτοιμο. Φοβάμαι. Πιστεύω ότι ο σεβασμός που μου οφείλει αυτός και μόνον αρκεί για να δεχτεί την πρότασή μου. Δεν διαφωνώ καθόλου, εξοχότατε. Δεν διαφωνώ. Όμως αν μου... Σου επιτρέπω. Με την άδειά σας, εξοχότατε. Οι γυναίκες, ξέρετε, δεν υπονοώ τίποτα για όνομα του Θεού. Όμως μια τόσο νέα κοπέλα, ευαίσθητη, αλλά και γυναίκα. Δεν θέλω να σας προσβάλλω. Δεν θέλω, αλλά κατά την ταπεινότατη μου γνώμη, ένα φρεσκάρισμα θα το θέλατε. Ένα ξυρισματάκι. Δεν θα ήταν άσχημο πριν τη δείτε. Ίσως δεν έχεις άδικο. Γνώρισα ένα καταπληκτικό μπαρμπέρι. Θα σας κάνει το καλύτερο ξύρισμα της ζωής σας. Με λίγα αρώματα και μυρωδικά βότανα θα σας κάνει ακαταμάχητο στα μάτια του κοριτσιού. Και πού είναι αυτός? Στη Fleet Street, εξοχότατε. Πάμε. Έρχεται. Τζοάννα, ξέρω ένα μέρος που μπορούμε να μείνουμε απόψε. Στη Fleet Street. Ναι. Θα φύγουμε απόψε και δεν θα χωρίσουμε ποτέ. Απόψε. Είναι όλα τόσο παράξενα. Δεν ξέρω ούτε καν το όνομά σου. Και πώς το λένε? Άντωνι. Τόντ. Άντωνι Χόουπ. Σουίνι Τόντ. Άντωνι Χόουπ. Σουίνι Τόντ. Οδήγησα με σε αυτόν. Σκίσει σαν κουρέλι, ο Αλφρέντο Μικέλη! Τι θα γίνει, αγάπη μου? Μήπως θα έπρεπε να αρχίσεις να ψάχνεις για το αφεντικό σου? Όχι, δεν τολμώ να κουνηθώ αν δεν με φωνάξει. Θες άλλη μια πίτα? Πολύ ευχαρίστως. Άντε να δούμε, αγάπη μου. Εσύ έτσι όπως πας, λίγο θα φας και εμένα. Θα πεταχτώ όμως λίγο πάνω να δω τι λέει και ο κύριος Στόντια όλα αυτά. Ναι. Τι ξεπάτωμα πια γι' αυτό σήμερα. Φαντάσου να είχα και κανένα πελάτη. Τι θα γίνει, αγάπη μου, πώς το διάλογο είναι αυτός ο Ιταλός, θα έρθει καμιά φορά? Ναι, αλλά πότε, αγάπη μου, πότε? Την ημέρα της κρίσης. Δεν φαντάζομαι. Πού είναι?
κάθεσαι πάνω. Είσαι τρελός! Σκότωσες έναν άνθρωπο που δεν έκανε τίποτα! Σταμάτα, με γνώρισε! Δεν έγινε που τον αγνώρισε! Προσπάθησε να με εκβιάσει! Θα σε εκβιάσει! Ήθελα τα μισά από τις πράξεις! Τα μισά από τις εισπράξεις σου! Τα μισά από τις εισπράξεις σου! Είπα κι εγώ τρελάθηκε. Μες στο αίμα ο καημένος. Ο καημένος. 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 Πεντεπένες. Τέλος πάντων. Τώρα όμως, αγάπη μου, θα πρέπει να βάλουμε το μυαλουδάκι μας να δουλέψει. Εδώ είμαστε, εξοχότατε. Ο δικαστής Τέρπιν. Αυτός είναι μεγάλος. Μπορείς να φύγεις τώρα. Άσε με μόνος σου. Τι θα κάνεις μόνος σου. Άφησε με μόνος σου. Άσε με, φύγε. Στο επανειδήν. Συγχωρείτε, σεβασμιότατε, εκλαμπρότατε, πανιερότατε, πάτε εγώ. Κύριος Πόντου. Μεγάλη μου τιμή η επίσκεψή σας, εξοχότατε. Φαίνεται, αγοράκι μου, ότι το αφεντικό σου έφυγε και έσραψε στα κρύα του λουτρού. Όμως μη στενοχωριέσαι, καμάρι μου. Πιες λίγη μπυρίτσα, πιες λίγη μπυρίτσα, πιες λίγη μπυρίτσα, λοιπόν. Ο επιθεωρητής Μπάμφορντ μου είπε ότι είστε ένας πάρα πολύ καλός μπαρμπέρης. Κύριε. Του είμαι ευγνώμων. Παρακαλώ. Παρακαλώ, συγχωρέστε το φτωχικό μου. Μόλις πριν από λίγες μέρες έστησα εδώ μέσα τα απαραίτητα και καταλαβαίνετε. Παρακαλώ, καθίστε. Ξάπλωσε, αγοράκι μου. Αν στάζει μωρά μου, κοιμήσου. Κοιμήσου! Κοιμήσου, είπα! Τι θα μπορούσα να κάνω για σας? Ένα κομψό κούρεμα, λίγο μασάζ για να σας ανακουφίσω την επιδερμίδα, ίσως. Ξύρισμα. Βεβαίως. Το πιο βαθύ ξύρισμα που κάνατε ποτέ. Υπάρχει η πιθανότητα, εξοχότατε, να έχουμε συναντηθεί παλιότερα? Το πρόσωπό σας μου είναι οικείο. Μήπως στο δικαστήριο. Ίσως. Πήγα κάποτε στο δικαστήριο, πολύ παλιά. Ένορκος. Όχι. Μάρτυρας. Ναι, μάρτυρας. Μάρτυρας. Σε μια ασήμαντη υπόθεση. Ακίνητος, εξοχότατε. Τώρα που το σκέφτομαι, εσείς δικάζατε εκείνη την υπόθεση. Ελπίζω να μην σας κάνω να βαριέστε, κύριε. Όχι. Απλώς είναι αλλού το μυαλό μου. Έχω πονοκέφαλο. Ένα βρεγμένο πανί στα μάτια θα σας ανακούφιζε, κύριε. Αμέσως. Έτσι. Ευχαριστώ. Αυτή η υπόθεση που σας έλεγα πριν, εξοχότατε, αφορούσε μια γυναίκα. Μια όμορφη γυναίκα. Μια γυναίκα. Ναι, μια γυναίκα που ήταν πολύ όμορφη. Έτσι όπως χτένιζε τα μαλλιά της μπροστά στον καθρέφτη της. Όταν ανάσαινε το βράδυ στο μπαλκόνι της. Όταν στεκόταν στο παράθυρο ή στις σκάλες. Μια όμορφη γυναίκα που ακόμα κι αν σε εγκαταλείψει, παραμένει μαζί σου για πάντα. Απόδειξη πως ο παράδεισος υπάρχει ακόμα και όταν είσαι ζωντανός. Μπορεί να τη θυμάστε, εξοχότατε. Τη θυμάστε. Το όνομά της ήταν... Κύριε Τότ! Όλα είναι έτοιμα. Η Τζοάννα και εγώ θα φύγουμε απόψε. Εσύ.
Η Τζοάννα θα το σκάσει μαζί σου. Ψεύτρα! Η φλώμα! Ορκίζομαι ότι δεν πρόκειται να τη δεις ποτέ ξανά. Θα την κλείσω σε ένα άσυλο, όπου ούτε εσύ, ούτε κανένας άλλος πρόστιχος διαφθορέας δεν θα την αντικρίσει ποτέ! Κύριε Τόντ! Έξω! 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 Τον είχα στα χέρια μου! Τον είχα στα χέρια μου! Ο λαιμός του ήταν γυμνός στα χέρια μου και μου φύγε! Μου φύγε! Δεν θα ξανάρθει ποτέ! Ποτέ! Ποτέ δεν θα ξανάρθει! Ποτέ! Όλοι αξίζουν το θάνατο! Όλοι αξίζουν να πεθάνουν! Και θα σου πω γιατί. Γιατί οι ζωές των υποκριτών πρέπει να είναι σύντομες. Γιατί για μας τους άλλους ο θάνατος θα είναι η λύτρωσή μας. Όλοι αξίζουμε να πεθάνουμε, όλοι αξίζουμε το θάνατο. Δεν θα ξαναδώ ποτέ την Τζοάννα. Ποτέ δεν θα αγκαλιάσω το κορίτσι μου, ποτέ. Εκδίκηση. Θα σας προσφέρω εκδίκηση. Σωτηρία. Λύτρωση. Όλοι αξίζουμε το θάνατο. Όλοι αξίζουμε να πεθάνουμε. Όλοι καλώς ήρθατε στην κόλαση. Και ο δικαστής νομίζει πως γλίτωσε, αλλά θα τον ξαναπιάσω στα χέρια μου, δεν θα μου ξεφύγει. Θα πεθάνει με το πιο φρικτό θάνατο. Στο μεταξύ θα εξασκούμε σε λιγότερο αξιότιμους λαιμούς. Η δουλειά με περιμένει, Λάβετε, η δουλειά. Πρέπει να δουλέψω, Λάβετε. Επιτέλους είμαι ζωντανός. Είμαι ευτυχισμένος, Λάβετε. Είμαι ευτυχισμένος. Όλα αυτά είναι πολύ καλά. Αλλά το θέμα είναι τώρα τι κάνουμε. Μ' ακούς? Σου μιλάω. Θα μου πεις τι θα κάνουμε με αυτόν. Μες στο αίμα. Τι θα κάνουμε με αυτόν? Θα το θάψουμε σε μια ερημική περιοχή. Τι θα κάνουμε? Φυσικά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Δεν φαντάζομαι να έχει τίποτα συγγενείς για να το ψάξουν, Όμως, είναι σπατάλι. Με ξέρεις τώρα, εμένα μερικές φορές φυτρώνει ιδέες στο κεφάλι μου και με κάνουν και σκέφτομαι. Είναι σπατάλι. Σπατάλι? Φρικτή σπατάλι, αγάπη μου. Είναι τόσο τροφαντός, τόσο αφράτος. Εκεί ούτε κανένας θα ψάξει να τον βρει, λες. Μπα! Τι να το κάνουν? Και η δουλειά θέλει λίγο, πώς να το πω, λίγο σπρώξιμο. Είναι και οι τιμές του κρέατος στα ύψη. Είναι σπατάλι. Λέω τώρα, η άλλη έξυπνη Πίκφορτ, η γομάρα με ένα γατάκι 6 πίτες φτιάχνει. Φαντάζεσαι εμείς με αυτόν? Είναι ή δεν είναι σπατάλι? Το πιάσες? Κυρία Λάβετ, πρακτική όπως πάντα. Αυτή είναι η ιστορία του κόσμου, αγάπη μου. Άλλος τρώει και άλλος τρώγεται.
Άτρωγα έναν παπά. Είναι καλός. Παχυντικός. Αν θέλεις κάτι ελαφρύ, δοκίμασε ένα χορευτή. Τι θα έλεγες για ένα ποιητή? Πολύ στεγνός. Ένας επουριακός. Παρά είναι καυτερός. Δικηγόρος. Γευστικός. Φτάνει να μην είναι πολύ αιμυρός. Ένας πολιτικός. Πολύ λαδερός. Κάτι τείχος λιπαρά. Δοκίμασε ραμζάρα. Πεθύμησα αστυνομικό. Θα σου κάτσει στο λαιμό. Η ιστορία του κόσμου είναι ποιος τρώει και ποιος τρώγεται. Τι έχουμε εδώ? Ένα γιατρό. Κάτι πιο γαργαλιστικό. Ένα λογιστή. Δεν κακός. Ένας κλιματιστής. Πολύ σκληρός. Ένας μπάτλερ. Κάπως τυφός. Ένας κυπουρός. Παρά είναι υγιεινός. Ένας ηθοποιός. Πολύ λιγοτικός. Η ιστορία του κόσμου είναι ποιος τρώει και ποιος τρώγεται. Κυρίες και κύριοι, τώρα οι πιο νόστιμες κρεατόπιτες του Λονδίνου κατοικοεδρεύουν στο μαγαζί της ασύγκριτης, της ασυναγώνιστης, της απαράμιλης Λάβετ. Πίτες για τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους, πίτες για τους πιο αδιφάγους ισοφάγους. Φύγε από εδώ. Οι πιο γνωστοί γευσιγνώστες του Λονδίνου τρελάθηκαν με το άρωμά τους. Οι πιο απαιτητικοί γκουρμέ άνοιξαν το στόμα τους έκθαμβοι μπροστά στο τρυφερόν του κρέατος. Και οι πιο άπιστοι θωμάτες τώρα παίρνουν όρκο μπροστά στις βελούδινες, τις θεσπέσιες, τις τρυφερές κρεατόπιτες της Λάβετ. Λάβετ! Μικρέ! Θα τρώγα άλλη μία. Όλοι θα δοκιμάσετε, όλοι θα δαγκώσετε. Εδώ το 8ο θαύμα του κόσμου. Εδώ το προϊόν που εντός ολίγου θα μπει στον κατάλογο των επίσημων προμηθευτών της Βασιλικής Αυλής. Γκάρσον! Μεσιέ! Μια πίτα είπα! Avec plaisir! Δεν είναι δυνατόν! Προμήθειε τέλος! Βόηθος! Καινούργια φουρνιά, κυρίες και κύριοι! Απ' την παραγωγή στην κατανάλωση! Κρεατόπιτες για βραβείο! Κρεατόπιτες για παράσημο! Πίνα τέλος! Μια πίτα! Ποιος θέλει άλλη μια? Μια πίτα! Στάδι! Εξυπηρέτησε τα αγόρια αμέσως. Μια πίτα! Στάδι! Έφτασε! Τι κάνεις, κουκλίτσα μου? Με συγχωρείτε! Είναι αλήθεια ότι το κλείνει το μαγαζί της η Πίκφορντ η Γομάρα? Ψυχή δεν πατάει, λένε. Κρίμα, κρίμα. Άλλος, κυρίες και κύριοι! Εδώ οι πιο λαχταριστές κρεατόπιτες του Λονδίνου. Με φύλλο βελούδινο, τορνευτό. Με πτυχές ολοχάρι. Μασάτε αργά, κυρία μου. Νιώστε το κρέας να δονείτε εντός σας. Έφτασε! Πίτες, τέλος. Κύριε Τόντ! Φρέσκες προμήθειες. Κύριε Τόντ, μήπως μπορείτε να με εξυπηρετήσετε? Ξύρισμα. Και ξύρισμα. Παρακαλώ, περάστε. Κύριε Τόντ, θα ήθελα να με σενιάρετε γενικώς. Βλέπετε, σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για μένα. Καθίστε. Ευχαριστώ, κύριε Τόντ. Το θέμα! Το θέμα είναι λιγάκι λεπτό, αλλά μπορώ να βασιστώ στην επαγγελματική σας εχημήθεια. Ω, βεβαίως, παρακαλώ. Ευχαριστώ, κύριε Τόντ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τόντ. Δεν ξέρω! Δεν ξέρω αν με θυμάστε. Ειδωθήκαμε εκείνη την ημέρα στην αγορά με τον Ιταλό. Μια στιγμή θα σας θυμίσω. Θυμηθήκατε τώρα
Τότε με το ελιξίριο. Μάλιστα, κύριε Τόντ! Πηγαίνω από το κακό στο χειρότερο, κύριε Τόντ. Όλο αραιώνω επικίνδυνα. Μήπως σας βρίσκεται κανένα φάρμακο να ξαναφαντώσω. Κάτι μπορεί να γίνει καθιστά. Κύριε Τόντ, θα ξαναγίνω τριχωτός. Θα προσπαθήσω. Υπάρχει ελπίδα! Είστε κάτω. Ξέρετε, εγώ στα νιάτα μου ήμουν αρκούδα. Είχα τρίχες, παντού τρίχες, κύριε Τόντ. Τα μαλάκια μου ήτανε σαν κυματιστό καλαμπόκι. Ναι. Και τώρα, κύριε Τόντ, θα ήθελα να με μαλάξετε. Όπως επιθυμείτε. Κύριε Τόντ, ναι. Σήμερα με προξενεύουνε. Θέλω να πάω και να... Καθίστε κάτω, κύριε. Καταλαβαίνετε. Θέλω να τους εντυπωσιάσω. Κλείστε τα μάτια σας, κύριε. Θέλω να ξαναγίνω. Μην ανησυχείτε. Κύριε Τόντ! Δεν φαντάζομαι τώρα να πείτε σε κανέναν ότι... Καθίστε κάτω, κύριε. Έτσι δεν είναι. Το μυστικό σας θα μείνει εδώ. Ανησυχώ. Καταλαβαίνετε. Οι ανησυχίες σας θα τελειώσουν σύντομα, κύριε. Κύριε Τόντ, αγαπητέ μου κύριε Τόντ, σας είμαι ευγνώμων. Κούραση. Φτώμα είμαι σήμερα. Εδώ οι περίφημες πίτες της κυρίας Λάμετ, οι πιο νόστιμες κρεατόπιτες του Λονδίνου. Σπαρταράνε. Φωτιά! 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 Το σημάδι! Το σημάδι! Το σημάδι του διαβόλου! Φωτιά! Η πόλη καίγεται! Φωτιά δεν κατά της κόλασης! Δουλειά του σατανά! Η πόλη βρωμάει! Η πόλη βρωμάει! Η πόλη βρωμάει! Θάνατο! Δουλειά του σατανά! Μαύρος καπνός! Το σημάδι του διαβόλου! Ξυπνήστε! Η πόλη καίγεται! Ο αέρας βρωμάει θάνατο! Θάνατο! Η πόλη καίγεται! Φωτιά! Φωτιά δεν κατά της κόλασης! Οι δαίμονες της κόλασης στοιχιώνουν την πόλη! Φρικτή μυρωδιά! Οι δαίμονες της κόλασης στοιχιώνουν την πόλη! Τζόνα! Βοήθεια! Βοήθεια! Το σημάδι! Το σημάδι του διαβόλου! Κύριε Τόντ, θα μπορούσα να σε φάω ολόκληρο. Αλήθεια σου λέω. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Τόσο ευτυχισμένη. Η δουλειά πάει περίφημα. Το χρήμα ρέει. Τι άλλο θέλουμε, αγάπη μου, τι άλλο θέλουμε, τι. Το δικαστή. Το δικαστή και το δικαστή και το δικαστή. Όλο αυτό έχεις στο μυαλό σου. Θα πληρώσουν ακριβά αυτά που έκανα στη γυναίκα μου. Πάει αυτή αγόρι μου, σου είπα, φαρμακώθηκε, μας άφησε άπαξ και διαπαντός. Τώρα έχεις τη λάβη σου. Σταμάτα πια να σκέφτεσαι συνέχεια το παρελθόν. Αλλά να ζήσουμε τη ζωή μας, κύριε Τόντ. Θες να φύγουμε από εδώ, τώρα πια έχουμε λεφτά, δεν υπάρχει λόγος να μένουμε. Τι θα έλεγες
Αν ανοίγαμε μία πανσιόν δίπλα στη θάλασσα, θα έχουμε τη πελατεία μας. Εγώ θα τους φροντίζω, εσύ θα διευθύνεις την επιχείρηση. Ναι, εγώ θα στρώνω τα κρεβάτια, εσύ θα εισπράττεις το λογαριασμό. Εγώ θα μαγειρεύω, εσύ ξέρεις. Μας φαντάζομαι στην παραλία με τα μπανιερά μας. Εσύ με ένα όμορφο σκούρο μπλου και εγώ με ένα κόκκινο της φωτιάς με κίτρινα και πράσινα ίσως. Και οι γλάροι να κράζουν. Το κύμα να μας πιτσιλάει κατάμετρα. Εμείς να τρώμε παστές ρέγγες στην αμμουδιό. Και εγώ να λιώνω σαν το βούτυρο κάθε φορά που με κοιτάζεις, Τι λες για όλα αυτά, αγάπη μου? Πρώτα ο δικαστής, ο επιθεωρητής και έπειτα. Κύριε Ντότ! Ξέρω που βρίσκεται η Τζοάννα. Πού? Στο άσυλο του Μπέτλαμ. Η Τζοάννα στο τρελάδικο του Μπέτλαμ. Πρέπει να τη βγάλουμε οπωσδήποτε από εκεί. Υπάρχει τρόπος. Ποιος? Από πού νομίζετε αγοράζουν μαλλιά οι περισσότεροι περουκέριδες του Λονδίνου? Από το νεκροτομείο. Από το Μπέτλαμ. Αγοράζουν τα μαλλιά των τρελών από το άσυλο του Μπέτλαμ. Με ένα γερό ποσό σου πουλάνε τα μαλλιά οποιοδήποτε τρελό. Και ολόκληρο το κεφάλι, αν θες. Θα πας και θα προσφέρεις την υψηλότερη τιμή για μαλλιά στην ίδια απόχρωση με αυτά της Τζοάννας. Θα μπεις σαν περουκέρι στο άσυλο και μετά είμαι σίγουρος ότι ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Μετά φέρ' την εδώ. Θα τη φυλάω εγώ όσο εσύ θα ψάχνεις άμαξα για το Πλήμουθ. Σύμφωνοι? Αξιότιμε κύριε, αξιοσέβαστε δικαστή, διακινδυνεύω που σας γράφω, κύριε. Είναι επίγουσα ανάγκη να σας πληροφορήσω ότι ο νεαρός ναυτικός έχει απαγάγει την προστατευόμενη σας Ζωάννα από το ίδρυμα που εσείς, κύριε, τόσο σοφά την περιορίσατε. Ελπίζοντας να κερδίσω την εύνοιά σας, έπεισα τον νεαρό να τη φέρει εδώ. Απόψε! Στο μαγαζί μου, στη Fleet Street. Αν τη θέλετε ξανά στην αγκαλιά σας, βιαστείτε. Μόλις πέσει νύχτα, η Τζοάννα θα είναι εδώ. Και θα σας περιμένει. Θα σας περιμένει εδώ. Ο πιστός και ταπεινός σας υπηρέτης Σουίνι Τότ. Εδώ. Ήθελα να δω πώς φτιάχνουμε τις πίτες. Έτσι δεν είναι, αγοράκι μου? Μάλιστα. Ήρθε ο καιρός να δουλέψεις κι εσύ στο κελάρι, να μάθεις να αλέθεις το κρέας, να ψήνεις στο φούρνο τις πίτες, Θέλεις? Πολύ ευχαρίστως. Θα μπορείς να τρως κι όσες πίτες τραβάει η όρεξή σου, φρέσκες, κατευθείαν από το φούρνο. Θα φτιάχνω πίτες μόνος μου. Αυτή εδώ είναι η μηχανή που αλέθουμε το κρέας. Το βάζεις μέσα και το αλέθεις σιγά σιγά. Και εδώ φυλάμε τις προμήθειες. Ξέρεις ποιο είναι το μυστικό που κάνει τις πίτες τόσο γλυκές και τρυφερές? Όχι. Το κρέας πρέπει να περνάει 3 φορές από το μηχάνημα. 3 φορές. 3 φορές. Έτσι, μπράβο, αγγελούδι μου. Όταν θα έρθει καινούργια παρτίδα κρέας, θέλω να στρωθείς γερά στη δουλειά. Τι συμβαίνει? Μυρίζεις σαν... Σαν?
Σαν ψοφίμι. Κανένας αρουραίος θα ψόφισε, θα πω στον κύριο τότε να το κοιτάξει. Δεσποινής Λάβεκ. Ο κύριος Μπάμφορτ! Πώς από εδώ, κύριε Μπάμφορτ! Να σας κεράσουμε μια μπυρίτσα, κύριε Μπάμφορτ. Όχι, ευχαριστώ, είμαι σε υπηρεσία. Και σε τι οφείλουμε την τιμή της υπηρεσίας, σε τι? Της επισκέψής σας εννοούσα, κύριε Μπάμφορτ μας. Έγιναν μερικά παράπονα, Δεσποινής Λάβεκ. Παράπονα? Σχετικά με τη μυρωδιά που βγάζει η καμινάδα σας. Τη νύχτα, λένε, αναδίδει κάτι μολυσμένο. Μολυσμένο. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να ρίξω μια ματιά στο φούρνο. Στο φούρνο? Στο φούρνο. Στο φούρνο. Παρακαλώ, περάστε, κύριε Μπάμφορτ μας. Περάστε, κύριε Μπάμφορτ μας. Δεν γίνεται. Και ο λόγος? Δεν έχω τα κλειδιά και ο κύριος τον τέθηκε και τώρα αυτός δεν είναι. Και θα αργήσει να γυρίσει? Ναι, δεν θα αργήσει. Γιατί να αργήσει? Συμβαίνει τίποτα? Τι να συμβαίνει? Απλώς σκεφτόμουν ότι ο κύριος τότε θα λυπηθεί τρομακτικά όταν θα μάθει ότι ήρθατε και δεν σας περιποιήθηκε ο ίδιος. Να φανταστείτε τις προάλλες μου έλεγε ότι θα ήταν... Μεγάλη μας τιμή η επίσκεψή σας, κύριε Μπάμφορτ. Γύρισε κιόλας, πουλάκι. Όπως σας έλεγε και η κυρία Λάβετ, σας περίμενα με μεγάλη ανυπομονησία για να σας περιποιηθώ, κύριε Μπάμφορτ. Ο κύριος Μπάμφορτ ήθελε πολύ. Ένα φίνο ξύρισμα, ένα μασάζ προσώπου, ίσως. Όχι καθόλου, ο κύριος Μπάμφορτ. Δωρεάν, φυσικά, κύριε Μπάμφορτ. Θα μου επιτρέψετε 2 λεπτάκια μόνο. Με προσβάλλετε. Σας προσβάλλω. Θανασίμως. Τότε θα επανορθώσω αργότερα όταν θα επισκεφθούμε το φούρνο σας. Ακριβώς, κύριε Μπάμφορτ. Παρακαλώ, ακολουθήστε ευχαριστώ. με. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που επιτέλους έρχεστε στο μαγαζί μου. Με μεγάλη μου χαρά θα ήθελα να σας προσφέρω ένα κομψό κούρεμα ή ένα μασάζ προσώπου με αρωματικά βότανα, κύριε Μπάμφορτ, ή ένα φίνο ξύρισμα και όλα αυτά φυσικά δωρεάν! Είστε ικανοποιημένος, κύριε Μπάμφορτ? Μήπως θέλετε ένα μασάζ προσώπου με αρωματικά βότανα, κύριε Μπάμφορτ? Και όλα αυτά δωρεάν, κύριε Μπάμφορτ. Δωρεάν. Είστε ικανοποιημένος, κύριε Μπάμφορτ? Ναι! Πολύ σπίτι. Θα σκάσω από το φαΐ είμαι. Μια τρίχα. Θα πάρω μια άλλη. Τι είναι αυτό πάλι? Νύχι. Ένα ολόκληρο νύχι. Πιστεύω πως θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε σχετικά με τα μαλλιά που θα επιθυμούσατε. Ευχαριστώ. Ο Θεός να σας έχει καλά. Ο Θεός. Τι θα λέγατε για αυτά εδώ τα μαλλιά? Είναι λίγο θαμπά, Αλλά νομίζω ότι εσείς θα μπορούσατε να τα επαναφέρετε στη φυσική τους λάμψη.
Αυτά είναι πολύ καλή ποιότητα για μαλλιά ενός άνδρα. Και όπως ξέρετε, κάνουμε πάντοτε έκπτωση στα ανδρικά μαλλιά. Αυτή έχει την απόχρωση που ψάχνει. Κακόμοιρο παιδί. Δύστιχο πλάσμα. Είναι άσχημα. Πολύ άσχημα. Έλα. Χαμογέλασε. Χαμογέλασε είπα! Πες μου που θες να τα κόψω. Άφησέ την. Άντωνη! Τι συμβαίνει εδώ. Άφησέ την. Είσαι πολύ τρελός. Αν νομίζεις ότι θα μπορούσες να ξεγελάσεις ένα τρελό σαν εμένα. Η πόλη καίγεται. Αρουραίοι κινούνται στο γρασίδι. Τρελοί ουλιάζουν στους δρόμους. Το έδαφος σκίζεται. Γιγάντια φτερά σκεπάζουν το φως του φεγγαριού. Μαύρη βροχή πέφτει στην πόλη που καίγεται. Ναι! Ήρθε το τέλος του κόσμου. Τόμπι! Τόμπι! Έλα εδώ! Τόμπι! Τόμπι! Πού είσαι, αγγελούδι μου? Έλα εδώ, Τόμπι! Κανείς δεν θα σου κάνει κακό! Κανείς δεν θα σου κάνει κακό. Πού είσαι, αγόρι? Τόμπι! Τόμπι! Κύριε Τόντ! Κύριε Τόντ! Έλα, Τζοάννα. Δεν είναι κανείς εδώ. Κύριε Τόντ! Κύριε Τόντ! Άντωνη! Μη φοβάσαι, όπου να είναι θα έρθει. Είναι εδώ. Σε μισή ώρα το πολύ θα είμαι πίσω με την άμαξα. Φωτιά! Τα της κόλαση! Η πόλη καίγεται! Μαύρα πουλιά σκεπάζουν το φεγγάρι. Το σημάδι! Το σημάδι του διαβόλου! Τρελοί ουλιάζουν στο σκοτάδι. Όλοι καίγεται! Προμάει θάνατο! Θάνατο! Ήρθε στο τέλος του κόσμου. Οι δαίμονες της κόλασης τι κάνουν την πόλη! Τι θες εσύ εδώ? Η πόλη βρωμάει! Φύγε! Εσύ! Φύγε είπα! Οι δαίμονες! Οι δαίμονες! Πού είναι η Τζοάννα? Κοιμάται. Πού είναι? Εδώ, κύριε. Τζοάννα. Μην την ξυπνάτε απότομα, είναι πολύ κουρασμένη. Κοιμάται βαθιά. Πολύ βαθιά. Τζοάννα. Υπάρχει η πιθανότητα να έχουμε συναντηθεί παλιότερα, κύριε. Το πρόσωπό σας μου είναι οικείο. Μήπως στο δικαστήριο. Ίσως. Πήγα κάποτε στο δικαστήριο παλιά. Πολύ παλιά. Μπέντζαμιν. Ποια είσαι εσύ? Τι θες εδώ? Φύγε! Ποια είσαι? Άστον! Άστον σε μένα! Σε μένα! Σε μένα! Ψόφα! Ψόφα! Όλα τέλειωσαν. Ναι. Όλα τέλειωσαν. Ας τους ξεφορτωθούμε γρήγορα. Ας τους ρίξουμε στους φούρνους, θα τελειώνουμε. Σε βοήθησα. Όχι. Άσε με να σε βοήθησα. Όχι. Μπορώ και μόνο μου.
Μου είπες ψέματα. Ψέματα. Γιατί δεν μου είπες πως η γυναίκα μου ζούσε. Μου είπες ψέματα. Ψέματα. Σου είπα ότι φαρμακώθηκε, ποτέ δεν σου είπα ότι πέθανε. Ψέματα. Τρελάθηκε. Αυτό δεν ήθελα να το μάθεις. Ψέματα. Μη φοβάσαι, δεν θα σου κάνω κακό. Η ιστορία του κόσμου είναι να αφήνεις πίσω σου το παρελθόν και να συγχωρείς. Η ζωή είναι για τους ζωντανούς, Λάβε. Και εμείς είμαστε ζωντανοί. Λάβε, θες να φύγουμε από εδώ? Να πάμε κάπου οι δυο μας. Οι δυο μας. Μόνοι μας. Μόνοι, γιατί εμείς είμαστε ζωντανοί, Λάβε. Είμαστε ζωντανοί, Λάβε. Ζωντανοί. Είμαστε. Πείτε, κρέας, για πείτε. Κρέας, για πείτε. Κρέας, για πείτε. Δέρμα, οχρό και παράξενα μάτια. Πως σου είναι, με λεπίδικο φτερό, ξύριζε, έκανε κομμάτια. Πως σου είναι, κυρίως με τρυφερή επιδερμίδα, που ποτέ στη ζωή ξανά δεν είδα. Το μονοπάτι της κόλασης διάλεξε ο Σουίνι. Ο Σουίνι τότε, ο δαιμονικός Μπαρμπέρης του Λονδίνου.